Το ζέσταμα των ομάδων συνεχίζεται. Ο κόσμος συνέχεια καταφτάνει, έχει γεμίσει η εξέδρα μέχρι το βάθος εκεί και θα είναι και άλλοι φιλάθλοι. Το γεγονός το σημερινό εδώ στο γήπεδο της Έδεσας είναι από τα σημαντικότερα μπορούμε να πούμε. Και πιστεύουμε θα δούμε ό,τι δούμε θα είναι εξαιρετικό. Και από αυτή την πλευρά είναι ο Δεσσαϊκός, ο οποίος να αναφερθούμε τώρα που σταμάτησε η μουσική, ότι το παιχνίδι το σημερινό είναι ένας φιλικός αγώνας για φιλανθρωπικούς σκοπούς, να ενισχυθούν οι οικογένειες δύο παιχτών που τραυματίστηκαν σε τροχαίο, του Παυλή της ΑΕΚ και του Κυριακίδη του Παυλή της ΑΕΚ και του Κυριακίδη του ΠΑΟΚ, οι οποίοι τραυματίστηκαν σε τροχαίο, είναι 13χρονοι και έχουν έρθει εδώ στο γήπεδο της Έδεσας όλοι αυτοί οι παλέμαχοι του Εδεσσαϊκού και οι παλέμαχοι που αναφέραμε του ΨΑΠ. Να πούμε γρήγορα Σαργάνης, Καραϊσαρίδης, Βαμπακούλας, Ανθόπουλος, Μανολάς, Λαγωνίδης, Σαραβάκος, Αδέψη, Βρίζας, Στάρτας, Κοφίδης, η ενδεκάδα, ο Σταμπασίδης, Μπατίστα, Παπαϊωάννου, Νάσης, Λαγωνίδης και Πουσανίδης. Αυτοί οι δυο αλλάξαν, είπαμε, τη σύνθεση. Οι φωτογραφίσεις των μικρών με τους αστέρες του ελληνικού ποδοσφαίρου, τους παλέμαχους συνεχίζονται. Στην κάμερα είναι ο Καραπατζιάκης, ο Νίκος, όπως και στην περιγραφή. Θα δούμε και ένα μουσικό πρόγραμμα με τον Βασίλη Λέκα, ο οποίος εδώ φοράει τώρα τη στολή του Εδεσσαϊκού. Στην αρχή φορούσε τη στολή του ΨΑΠ. Όλα αυτά λοιπόν εδώ στο λίγο. Να δούμε και τους επίσημους εδώ που είναι παρόντες, οι περισσότεροι δεν τους γνωρίζουμε και αναφέρθηκε στο Δήμαρχο προηγουμένως, η εξέδρα η οποία συνεχίζει να πουλάρει από τον κόσμο. Αυτά τα ολίγα θα επιστρέψουμε και πάλι σε λίγο για την δεν μπορώ να πάρω εκεί το φίλο μου το μπέμπι του μασκότ του Εδεσσαϊκού που βγήκε προφανώς φωτογραφία με τον Δανιέλ. Θα επιστρέψουμε σε λίγο για το παιχνίδι. Από ό,τι φαίνεται εδώ όλα είναι έτοιμα. Εδώ ο Βασίλης Λέκας που θα είναι στο μουσικό πρόγραμμα. Πολλοί κόσμος έχει έρθει στο γήπεδο του Εδεσσαϊκού και έχουμε τον νομάρχη εδώ του νομού μαζί με τον δήμαρχο της Έδεσας και άλλους επίσημους οι οποίοι βρίσκονται στο γήπεδο. Το γήπεδο είναι κατάμεστο, το έχουμε πάρει και προηγουμένως. Πολλοί κόσμος έχει καταφτάσει και έρχονται συνεχώς. Το γήπεδο σχεδόν έχει γεμίσει και ο κόσμος συνέχεια έρχεται. Θα έχουμε και ένα μουσικό πρόγραμμα που μου έχουν πει. Δεν ξέρω τη σειρά. Θα δούμε σε λίγο. Εδώ, αν και κόντρα στο λίγο τους βγάζουν φωτογραφία, οι φωτογράφοι, τους παλέμαχους του ΨΑΠ, για να πάρουν και την κερκίδα προφανώς. Αν και θα έπρεπε να τους βγάλουν και μια φωτογραφία με τον ήλιο κανονικό. Και εκεί είναι η ομάδα του Εδεσσαϊκού, η οποία αφού έκανε το ζέστα μάτια ετοιμάζεται για το παιχνίδι. Τώρα όλα είναι έτοιμα για να βγουν στο γήπεδο σε λίγο. Πάμε για λίγες διαφημιστικές επιστροφή για να δούμε τι θα γίνει με την έναρξη του αγώνα.
εδώ ο Βασίλης Λέκας που θα είναι στο μουσικό πρόγραμμα, ο τραγουδιστής, ο εξαιρετικός τραγουδιστής. Θα παίξουμε τον Εδεσσαϊκό από ό,τι βλέπω, φοράει και τις του Εδεσσαϊκού. Εκεί συγκεντρώθηκαν οι δύο ομάδες να βγουν φωτογραφίες, όλο με πλάτες σε εμάς βγαίνουν όμως. Οι φωτογράφοι δεν ξέρω πώς τους βάζουν, έπρεπε να πάω κι εγώ εκεί. Λοιπόν, κατάφερα και έφτασα. Μείνετε λίγο εκεί ακίνητοι, θα ζουμάρω λίγο. Το Ζάκη τους αρχηγούς των δύο ομάδων. Έλα, ελάτε. Έλα. Νίκο!